Καλησπέρα gamers, τι κάνετε? Και εγώ καλά είμαι, θέλω να βάλω τόσο για το βίντεο. Επειδή πολύ απλά είμαι άρρωστος, το καταλαβαίνετε, είμαι μπουκωμένος. Ναι, και όποτε βλέπετε και από το όνομα του βίντεο κάνουμε ένα Doom Warrior Beta Key Warrior Beta Key, ναι, giveaway, που αυτό θα το κάνω περίπου όταν πάω 50 με 40 subscribers. Ας πούμε μπορεί να το δείτε και σε 46, 47, 45, 4 crow. Τέλος πάντων, και θα κάνω για να ανεβαίνει το κάνετε ένα subscribe, και άμα θέλετε τα άλλα είναι προαιρετικά. Κάνετε like στη σελίδα του Facebook και ένα follow στο Twitter. Αυτά είναι προαιρετικά, δεν χρειάζονται. Και ένα comment γράφετε από κάτω Doom Warrior. So guys, αυτό ήθελα να σας πω. Το ξέρετε ότι ήταν το βιντεάκι, επειδή ήταν για το giveaway ακριβώς. So ξέρετε λίγο πολύ. Μην τα λέμε.